Αγοράσαμε παιχνίδια Poppy Playtime από το 5ο κεφάλαιο. Και θα τα κόψουμε ακριβώς στις 3 το βράδυ. Έχουμε το παιχνίδι Huggy Wuggy. Παραλίγο να σας φάει! Επίσης έχουμε το παιχνίδι Kissy Missy. Περίεργο, γιατί κλαίει? Το λούτρινο παιχνίδι Lily. Δεν τη συμπαθώ τη Λίλη! Είναι πολύ επικίνδυνη! Επίσης έχουμε το παιχνίδι Giblet. Πρόσεχε Giblet, παραλίγο να μας χτυπήσεις! Αλλά επίσης παιδιά έχουμε το πιο επικίνδυνο λούτρινο παιχνίδι, το πρωτότυπο. Παιδιά, προτείνω να ξεκινήσουμε κατευθείαν με αυτό. Κάτι συμβαίνει! Δεν θα ανοίξετε το παιχνίδι μου μέχρι να μαζέψετε 15.000 like! Παιδιά, το είδατε! Το πρωτότυπο μπήκε μέσα στον Αντρέι! Φαίνεται πως δεν θέλει να ανοίξουμε το παιχνίδι του. Παιδιά, παρακαλώ κάντε ένα like και τότε θα μάθουμε τι κρύβει μέσα του. Προς το παρόν, προτείνω να επιλέξουμε το παιχνίδι Kissy Missy. Αυτή έκλαιγε προηγουμένως. Ας μάθουμε ίσως το γιατί. Λοιπόν, παιδιά, προτείνω να κάνουμε μια χειρουργική τομή ακριβώς στην κοιλιά αυτού του παιχνιδιού. Παιδιά, υπάρχει ξεκάθαρα κάτι μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Εδώ είναι ένας γάντζος. Πιάστον! Μα δεν μπορώ! Φαίνεται πως έχει κάτι πολύ μεγάλο εκεί μέσα ή απλά έχει σκαλώσει κάπου. Παιδιά, κοιτάξτε! Μέσα σε αυτό το παιχνίδι υπήρχε ένα αληθινό κλουβί και μέσα ένα άλλο παιχνίδι Kissy Missy. Κλαίει επειδή είναι κλεισμένη σε κλουβί, με λουκέτο και γεμάτη αλυσίδες. Kissy Missy, θα σε βοηθήσουμε! Και πώς θα βοηθήσουμε, αφού δεν έχουμε το κλειδί για αυτό το λουκέτο? Ας ψάξουμε μέσα στο παιχνίδι. Λοιπόν, υπάρχει μια λαβή εδώ. Απίστευτο! Παιδιά, κοιτάξτε! Είναι ένα ολόκληρο κουτί μαλλί της γριάς από την Kissy Missy. Λατρεύω το μαλλί της γριάς, ειδικά με γεύση φράουλα. Ας δοκιμάσουμε. Ας δοκιμάσουμε. Μυρίζει πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε. Έχει γεύση φράουλας. Το ονειρευόμουν αυτό εδώ και καιρό. Μισό λεπτό. Αποσπόμαστε τώρα με το φαγητό. Πρέπει να βοηθήσουμε την Kissy Missy. Βάλ' το στην άκρη. Πού είναι λοιπόν το κλειδί? Kissy Missy, μην κλαις. Σε λίγο θα σε ελευθερώσουμε. Αντρέι, κοίτα! Η Kissy Missy έλειωσε το μαλλί της γριάς με τα δάκρυά της. Και μέσα βρέθηκε ένας μαγνήτης. Αλλά τι να τον κάνουμε? Δεν ξέρω, αλλά ας τον κρατήσουμε. Ίσως μας φανεί χρήσιμος μετά. Λοιπόν, βρήκα κάτι εδώ. Παιδιά, κοιτάξτε! Είναι το επιτραπέζιο παιχνίδι του χειρουργού. Στο χεράκι της Kissy Missy υπάρχει ένα πράσινο κλειδί. Ένα ίδιο πράσινο λουκέτο κρέμεται στο κλουβί. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει κάπως να το βγάλουμε. Ας δοκιμάσω εγώ. Ευγένη, είσαι καλά? Αν δεν προσέξουμε, παιδιά, αυτό το παιχνίδι μπορεί να μας κάνει ηλεκτροσόκ. Μου ήρθε μια ιδέα. Κι αν προσπαθήσουμε να τινάξουμε αυτό το κλειδί έξω από το παιχνίδι, λοιπόν... δεν πιάνει. Κοιτάξτε, έπεσε μια τσιμπίδα. Μάλλον με αυτό πρέπει να βγάλουμε το κλειδί. Λοιπόν... φαίνεται πως και με την τσιμπίδα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει να συγκεντρωθούμε. Λοιπόν, με απόλυτη προσοχή το πιάνουμε. Παιδιά, τα καταφέραμε! Βγάλαμε το πράσινο κλειδί! Kissy Missy, θα σε βοηθήσουμε! Kissy Missy, τώρα θα σε βοηθήσουμε! Λοιπόν, ας την ελευθερώσουμε από αυτές τις αλυσίδες. Αλλά δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Εδώ κρέμεται ένα κόκκινο λουκέτο. Άρα πρέπει να βρούμε άλλο ένα κλειδί. Και μάλιστα κόκκινου χρώματος. Και πού θα το βρούμε? Δεν ξέρω, αλλά υπήρχε και κάτι άλλο στο παιχνίδι. Μήπως είναι εκεί το κλειδί? Ας το βγάλουμε. Λοιπόν, ας δοκιμάσω απλά να το τινάξω. Λοιπόν, μία. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, αλλά μοιάζει με κάποιο βάζο.
με μαύρο υγρό. Κοίτα, κάτι κουνιέται εκεί μέσα. Κι αν είναι το κλειδί? Με δάγκωσε ένας μικρός καρχαρίας! Ευγέν, βοήθησέ με! Αυτός ο καρχαρίας παραλίγο να μου κόψει το δάχτυλο. Δεν ξαναβάζω το χέρι μου εκεί μέσα. Ούτε κι εγώ! Κοίτα, στο κλουβί υπήρχε ένα καλάμι ψαρέματος. Δεν το πρόσεξα αμέσως. Ας πιάσουμε αυτόν τον καρχαρία! Περίμενε με το ψάρεμά σου. Έχω μια καλύτερη ιδέα. Είχαμε βρει αυτόν τον μαγνήτη. Κι αν τον στερεώσουμε στο καλάμι μας και μετά το κατεβάσουμε ήσυχα στο ενιδρίο, κι αν υπάρχει κλειδί εκεί, σίγουρα θα το βρούμε. Τέλεια ιδέα! Και έτσι ο καρχαρίας δεν θα μπορεί να μας φτάσει. Οπ. Ακόμα τίποτα! Άκουσες? Κάτι πιάσαμε, φαίνεται. Να το κόκκινο κλειδί! Παιδιά, καταφέραμε να ξεγελάσουμε αυτόν τον καρχαρία. Λοιπόν, δώσε το κλειδί. Πρέπει να σώσουμε την Κίση Μίση. Λοιπόν, βοήθησέ με. Κίση Μίση, είσαι ελεύθερη. Спасибо, мистер Дру. Κοιτάξτε, άρχισε να χορεύει από τη χαρά της! Παιδιά, ελάτε να χορέψουμε όλοι μαζί. Η Κίση Μίση πήδηξε κάπου μακριά. Παρεμπιπτόντως, δεν έμεινε τίποτα άλλο σε αυτό το παιχνίδι. Οπότε ας επιλέξουμε το επόμενο παιχνίδι. Λοιπόν, ποιον να επιλέξουμε? Έχουμε το παιχνίδι Huggy Wuggy, το παιχνίδι Lily, το παιχνίδι Τζίμπλιτο, καθώς και το κακό και τρομακτικό πρωτότυπο. Αλλά προς το παρόν δεν μπορούμε να ανοίξουμε αυτό το παιχνίδι. Πρέπει να μαζέψουμε άλλες 10.000 like και μόνο μετά από αυτό οι μαγικές αλυσίδες θα λιώσουν. Οπότε αν δεν έχεις κάνει ακόμα like, κάνε το σε παρακαλώ τώρα αμέσως. Και το επόμενο παιχνίδι που θα ανοίξουμε θα είναι... Προτείνω να πάρουμε τον Huggy Wuggy. Παρεμπιπτόντως, παιδιά, νιώθω ότι μέσα στον Huggy Wuggy υπάρχουν πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Ας τον ανοίξουμε. Λοιπόν... Ας προσπαθήσουμε να βρούμε κάτι. Υπάρχει μια τσάντα εδώ. Παιδιά, κοιτάξτε! Είναι το σακίδιο του Huggy Wuggy. Αναρωτιέμαι τι έχει μέσα. Ας δούμε. Παιδιά, ο Huggy Wuggy παραλίγο να μου κόψει το χέρι. Φαίνεται πως δεν θα μπορέσουμε να μπούμε τόσο εύκολα σε αυτό το σακίδιο. Μήπως πρέπει κάπως να του αποσπάσουμε την προσοχή, να τον ξεγελάσουμε? Αυτό είναι η ιδέα. Ας ρίξουμε μια πετσέτα πάνω σε αυτό το σακίδιο. Ας το κάνουμε. Φαίνεται πως αυτό δεν λειτουργήσε. Έφαγε την πετσέτα και θύμωσε ακόμα περισσότερο. Κι αν δεν πρέπει να θυμώνουμε τον Huggy Wuggy, αλλά να προσπαθήσουμε να τον καλοπιάσουμε, ας τον χαϊδέψουμε και ας του πούμε καλά λόγια. Ο Huggy Wuggy είναι καλός. Ο Huggy Wuggy είναι γλυκός. Μπράβο στον Huggy Wuggy. Κοίτα, ο Huggy Wuggy φαίνεται πως έγινε καλός. Out! Προσπάθησε πάλι να με δαγκώσει. Ας ζητήσουμε από τα παιδιά να γράψουν καλά σχόλια για να γίνει ο Huggy Wuggy καλός. Ναι, παιδιά, γράψτε τώρα αμέσως στα σχόλια, ξέρω εγώ. Ο Huggy Wuggy είναι τέλειος, ο Huggy Wuggy είναι καλός, ο Huggy Wuggy είναι ο καλύτερος. Κοίτα! Τα πρώτα σχόλια! Και αυτό αρέσει στο Huggy Wuggy. Κοίτα πως χαμογελάει. Λοιπόν, παιδιά, θα προσπαθήσω να το ανοίξω προσεκτικά. Λοιπόν... Εδώ έχει μπλε popcorn από τον Huggy Wuggy. Ας το δοκιμάσουμε. Σίγουρα θα είναι κάπως ασυνήθιστο. Τι ενδιαφέρουσα γεύση. Κάτι έχει αυτό. Παιδιά, αυτό το popcorn είχε γεύση από καραμέλα που σκάει. Είδατε τι πυροτεχνήματα έβγαιναν από το στόμα μας. Περίμενε, δείξε μου τη γλώσσα σου. Είναι μπλε. Δείξε κι εσύ. Χαχα, και η δική σου είναι μπλε. Ακριβώς όπως ο ίδιος ο Huggy Wuggy. Ας μην φάμε πολύ όμως, γιατί μπορεί να μεταμορφωθούμε σε αληθινό Huggy Wuggy. Ας δούμε καλύτερα τι υπάρχει μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Μπουκάλι είναι αυτό δηλαδή. Παιδιά, κοιτάξτε. Είναι η λεμονάδα του Huggy Wuggy. Και είναι επίσης μπλε χρώματος παρεμπιπτόντος. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Ας το δοκιμάσουμε. Πάμε.
Η μυρωδιά του θυμίζει Sprite. Και η γεύση του είναι πολύ καλύτερη. Ναι, είναι πεντανόστιμο, αλλά έχω μια ιδέα για να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Ας προσθέσουμε popcorn με γεύση εκρηκτικής καραμέλας. Θα γίνει φανταστικό. Αυτή είναι τέλεια ιδέα. Πάμε! Λοιπόν, το έκανες πιο νόστιμο. Κοίτα, δεν έμεινε καθόλου αναψυκτικό. Δεν περίμενα τέτοιο αποτέλεσμα. Πάντως το συντριβάνι ήταν τέλειο. Ναι, συμφωνώ. Το συντριβάνι ήταν σούπερ. Λοιπόν, μάζεψέ το, ας δούμε τι άλλο έχει το παιχνίδι. Λοιπόν, κοιτάξτε. Αυτό είναι ένα μικρό μπουκαλάκι. Γράφει φίλτρο μεγέθυνσης. Δηλαδή μπορούμε να ρίξουμε μια σταγόνα σε κάτι και αυτό θα γίνει γιγάντιο. Ας ρίξουμε στο παιχνίδι Huggy Wuggy για να μεγαλώσει και όλα τα αντικείμενα που είναι μέσα του θα γίνουν επίσης τεράστια. Αυτό είναι ιδέα! Λοιπόν... Πιστεύω αυτό φτάνει! Έπιασε! Έχουμε έναν γιγάντιο Huggy Wuggy! Ας δούμε τι έχει μέσα του! Ο Huggy Wuggy ζωντάνεψε! Ο Huggy Wuggy είναι το πιο επικίνδυνο τέρας. Δεν μπορούμε να τον αντιμετωπίσουμε. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι. Πρέπει να τον νικήσουμε κάπως. Έχεις καμία ιδέα? Καμία απολύτως. Εσύ έχεις καμία ιδέα? Huggy Wuggy, μη μας φας! Δεν είμαστε νόστιμοι. Η Κίση Μίση? Κίση Μίση, χτύπα τον! Η Κίση Μίση μόλις νίκησε τον Huggy Wuggy! Ο Huggy Wuggy ξαναέγινε παιχνίδι. Σε ευχαριστούμε, Κίση Μίση. Παιδιά, φανταστείτε! Βοηθήσαμε την Κίση Μίση και εκείνη μας έσωσε. Είναι τόσο τέλειο. Από τον Huggy Wuggy έμεινε μόνο ένα παιχνίδι και παρεμπιπτόντος είναι εντελώς άδειο. Πάμε να διαλέξουμε το επόμενο παιχνίδι. Παιδιά, μας έμειναν μερικά παιχνίδια. Το παιχνίδι Giblet, το παιχνίδι Lily, καθώς και το παιχνίδι του πρωτότυπου. Αλλά προς το παρόν δεν μπορούμε να σπάσουμε αυτή την αλυσίδα. Πρέπει να μαζέψουμε άλλες 5.000 like. Δεν πρόκειται να προλάβετε να μαζέψετε τα like. Παιδιά, ας αποδείξουμε στο πρωτότυπο ό,τι μπορούμε. Σας παρακαλώ, κάντε ένα like. Το επόμενο παιχνίδι που θα ανοίξουμε θα είναι η Lily. Παιδιά, δεν θέλω να σας απογοητεύσω, αλλά φαίνεται πως δεν έχει τίποτα μέσα. Α, όχι, έχει! Όλα είναι στο κεφάλι. Ας το ανοίξουμε. Προσεκτικά. Έχει ένα κόκκινο ύφασμα εδώ. Λοιπόν. Τι είναι πάλι αυτό? Αυτή είναι η κάπα του Ρόρι, του αδερφού της Λίλι. Ας τη δοκιμάσω. Πώς είναι? Φαίνεται τέλεια. Πετάω! Χάνω τον έλεγχο! Λοιπόν, προσγειώθηκες. Δεν κατάλαβα πώς έγινε αυτό. Φαίνεται πως τελείωσε η επίδραση της κάπας. Καλύτερα να τη βγάλω. Εντάξει, κάτσε, ας δούμε τι άλλο έχει αυτό το παιχνίδι. Παιδιά, κοιτάξτε, είναι ένα μικρό iPhone. Μάλλον είναι το προσωπικό τηλέφωνο της Lily. Ας δούμε τι νούμερα έχει αποθηκευμένα. Ίσως μπορούμε να πάρουμε κάποιον τηλέφωνο.
Λοιπόν, το νούμερο του Χάγκι Βάγκι, το νούμερο της Κίση Μίση. Παιδιά, η Λίλη έχει το νούμερο του πρωτότυπου. Ας τον πάρουμε τηλέφωνο τώρα αμέσως. Μην το κάνεις, μπορεί να είναι επικίνδυνο. Έλα τώρα, τι να μας κάνει από το τηλέφωνο. Πάρε. Γεια σου Λίλη, τι ήθελες? Γεια, δεν είναι η Λίλη. Είμαστε εμείς από το κανάλι του Mr. Drew. Πού βρήκες το τηλέφωνο της Λίλη? Το βρήκα μέσα στο παιχνίδι. Μην με ξαναπάρεις, αλλιώς θα σας καταστρέψω. Και τι θα μας κάνεις? Από το τηλέφωνο? Κάτι συμβαίνει. Παιδιά, το πρωτότυπο άρχισε να βγαίνει από το τηλέφωνο. Χαθήκαμε! Θα μας σκοτώσει! Πρέπει να κάνουμε κάτι. Κι αν κλειδώσουμε το τηλέφωνο... Φαίνεται πως έπιασε. Ας μην τον ξαναπάρουμε τηλέφωνο. Εντάξει, έχεις δίκιο. Ας ψάξουμε καλύτερα αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, έχει κάτι μόβ εδώ. Αυτό θυμίζει το θερμός της Λίλη. Το πιο πιθανό είναι να έχει τσάι. Σωστά, αφού συνέχεια λέει σε όλους «Ας πιούμε τσάι, ας πιούμε τσάι». Ας το δοκιμάσουμε. Σίγουρα θα είναι πολύ νόσιμο. Πάμε, μόνο που χρειαζόμαστε κούπες. Είναι εδώ. Η πρώτη κούπα και η δεύτερη κούπα. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε το τσάι της Λίλη. Για να δούμε. Μάλλον δεν είναι τσάι αυτό. Μήπως απλώς ήταν πολύ καυτό? Μπα, αποκλείεται. Λοιπόν, αυτό το ρόφημα σίγουρα δεν το συνιστώ σε κανέναν. Ας δούμε καλύτερα τι άλλο υπάρχει σε αυτό το παιχνίδι. Άγγιξα κάτι περίεργο. Αυτό ήταν μάτι κάποιου? Δεν ξέρω, αλλά έτσι μοιάζει. Ας προσπαθήσουμε να το βγάλουμε προσεκτικά. Παιδιά, είναι όντως ένα γιγάντιο μάτι. Κι αν είναι το μάτι της κούκλας Πόπι... Όχι! Η Πόπι έχει μικρά μάτια, ενώ αυτό είναι τεράστιο. Κοιτάξτε, έχει μια οθόνη από πίσω. Κι αν είναι μάντης, ας το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, τον Ευγένιο τον λένε Τζον? Όχι, ας ρωτήσουμε κάτι πιο δύσκολο. Παιδιά, κάντε τώρα αμέσως ένα like, να δούμε αν μπορεί να το προβλέψει αυτή η μπάλα. Λοιπόν, προλάβατε? Προλάβατε? Αυτό ήταν. Μπάλα! Οι θεατές έκαναν like σε αυτό το βίντεο. Ναι! Μπα! Όντως δουλεύει! Ας κάνω κι εγώ μια ερώτηση. Είναι καλή η Λίλη? Όχι! Στο είχα πει! Ναι, καλά! Δεν το είχες καταλάβει ακόμα. Είναι μαζί με το πρωτότυπο. Λοιπόν, μάζεψε την μπάλα. Ας δούμε τι άλλο έχει αυτό το παιχνίδι. Παιδιά, κοιτάξτε! Είναι μπισκότο της τύχης. Προτείνω να μην καθυστερούμε και να το ανοίξουμε αμέσως. Και να η πρόβλεψη. Οπωσδήποτε, ανοίξτε το παιχνίδι του πρωτότυπου. Θα έχει πολύ ενδιαφέρον. Βλέπεις, ακόμα και η πρόβλεψη μας λέει ότι πρέπει να το κάνουμε. Δεν το πιστεύω. Ένα απλό μπισκότο είναι. Εσύ είσαι ένα απλό μπισκότο. Εγώ το πιστεύω. Λοιπόν, έχει τίποτα άλλο εδώ? Όχι, αυτό ήταν. Μπορούμε να περάσουμε στο επόμενο παιχνίδι. Λοιπόν, παιδιά, έμειναν 2 παιχνίδια. Ο Giblet καθώς και το πρωτότυπο. Κοίτα, νομίζω πως τα παιδιά δεν θα προλάβουν να μαζέψουν τα like. Τι λες τώρα, πρέπει να μαζέψουμε μόνο 1000 like. Τα παιδιά θα τα καταφέρουν σίγουρα. Παιδιά, σας παρακαλώ προσπαθήστε, κάντε like. Το επόμενο παιχνίδι που θα ανοίξουμε θα είναι ο Giblet. Και ο Giblet έχει κάτι μέσα. Ας τον ανοίξουμε χειρουργικά. Έχει ένα κουτί εδώ. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε. Είναι ένα κουτί με φάρσες από τον Giblet. Ο Giblet είναι καλός και οι φάρσες του πρέπει να είναι καλές. Γράφει στο κουτί τι περιλαμβάνει το σετ. Ένα σακουλάκι για πισινές μυρωδιές, μια τσίχλα με κατσαρίδα, καθώς και ένα πιστόλι για φάρσες. Δεν είμαι σίγουρος αν είναι όλα αυτά καλά, αλλά ας δούμε τι έχει μέσα. Κοιτάξτε, παιδιά, είναι ένα σακουλάκι για πισινές μυρωδιές ή μάλλον είναι μια βόμβα με διάφορα καλώδια. Οχ, μάλλον την ενεργοποίησα. Τώρα θα εκραγεί! Δεν μπορώ να
να αναπνεύσω. Μου τσούζει τα μάτια. Γιατί την ενεργοποίησες? Κατά λάθος το έκανα. Λοιπόν, ας δούμε τι άλλο έχει αυτό το κουτάκι. Ω, τσίχλα. Θέλεις? Μα αυτή είναι η πιο γνωστή και η πιο παλιά φάρσα. Έχει απλώς μια κατσαρίδα. Κοίτα. Οπ, βλέπεις μια απλή κατσαρίδα. Έχω μια ζωντανή κατσαρίδα πάνω μου. Και γιατί φωνάζεις, αφού έλεγες ότι δεν φοβάσαι αυτή τη φάρσα? Δεν φοβάμαι την ψεύτικη κατσαρίδα, αλλά την αληθινή. Εντάξει, για να δούμε τι άλλο έχει. Παιδιά, αυτό είναι το πιστόλι για τη φάρσα. Μεταξύ μας το έχω δει στο ίντερνετ πώς δουλεύει. Τώρα θα σας δείξω. Ευγένεια, κοίτα τι έχω. Τι κάνεις εκεί, δώσ' το εδώ. Με κορόιδεψες. Φυσικά και σε κορόιδεψα, αφού είναι πιστόλι για φάρσες. Και λειτουργεί ανάποδα. Για να ρίξεις μπροστά, πρέπει να πατήσεις αυτό εδώ το κουμπί. Και για να ρίξεις προς τα πίσω, πρέπει να πατήσεις τη σκανδάλη. Φτάνει πια. Εντάξει, αλλά είχε πολύ πλάκα. Λοιπόν, ας δούμε τι άλλο έχει μέσα αυτό το παιχνίδι. Παιδιά, έχει ένα σημείωμα εδώ. Είναι μια λίστα με αυτούς που χρωστάει ο Giblet. Και μερικά ονόματα είναι σβησμένα. Είναι νεκροί. Και από κάτω γράφει: μην ακούτε κανέναν. Μην ανοίξετε το παιχνίδι του πρωτότυπου. Αλλά εμείς υποσχεθήκαμε στους τηλεθεατές μας να ανοίξουμε το παιχνίδι του πρωτότυπου. Εγώ είμαι υπέρ του να το ανοίξουμε. Αν φυσικά προλάβουν να μαζέψουν τα like. Λοιπόν, ας δούμε τι άλλο έχει εδώ. Έχει ένα σακουλάκι εδώ. Παιδιά, κοιτάξτε. Γράφει το μεγάλο μου μυστικό. Έχει πολύ ενδιαφέρον να μάθουμε τι μεγάλο μυστικό έχει ο Giblet. Άνοιξε το γρήγορα. Μέσα έχει 2 δοκιμαστικούς σωλήνες. Τώρα θα τους βγάλω. Αυτοί οι σωλήνες έχουν ένα κόκκινο υγρό και έχουν επίσης αυτές τις ετικέτες που γράφουν το θάρρος του Giblet. Άρα το μυστικό του Giblet είναι ότι πίνει αυτό το υγρό και γίνεται γενναίος. Τέλεια! Ας κρατήσουμε αυτούς τους σωλήνες. Μπορεί να μας χρειαστούν και παρεμπιπτόντως. Δεν έχει τίποτα άλλο σε αυτό το παιχνίδι. Ας δούμε πόσα like έμειναν για το πρωτότυπο. Παιδιά, μας έμειναν μόνο 10 like. Και τότε αυτή η μαγική αλυσίδα θα λιώσει και θα μπορέσουμε να βγάλουμε το παιχνίδι του πρωτότυπου. Αν οι τηλεθεατές βάλουν like, χαθήκατε. Παιδιά, μην ανησυχείτε για εμάς. Έχουμε το φίλτρο θάρρους του Giblet. Ας το πιούμε. Παιδιά, έμεινε το τελευταίο like. Πατήστε το γρήγορα. Δεν φοβάμαι τίποτα. Παιδιά, το προσέξατε, ούτε ο Ευγένιος δεν φοβάται πια, οπότε πρέπει οπωσδήποτε να βάλετε like. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, βγάζουμε το πρωτότυπο. Τώρα θα σε ξεκυλιάσουμε. Το άκουσες? Μέσα ακούγονται κουδουνάκια. Και επίσης κάτι κουνιέται εκεί μέσα. Μάλλον είναι κάτι ζωντανό. Τότε βγάλ το γρήγορα. Δεν είναι κουδουνάκια, είναι ένα βραχιόλι με κουδούνια. Τα κουδούνια παρεμπιπτόντως είναι ίδια με αυτά που έχει στο καπέλο του. Αναρωτιέμαι σε τι χρησιμεύει αυτό. Το είδες? Το παιχνίδι κουνιέται. Είχες δίκιο, κάτι ζωντανό είναι εκεί μέσα. Πρωτότυπο, πού πας? Για μπες πάλι μέσα! Είδατε πώς δουλεύει το φίλτρο θάρρους? Ούτε ο Ευγένιος δεν φοβάται τίποτα. Αντρέι, νομίζω δεν τα καταφέρνω. Είναι πολύ δυνατός. Και λοιπόν... Το πρωτότυπο... Πρωτότυπο! Το φίλτρο θάρρους σταμάτησε να δρά! Και σε μένα το ίδιο! Νομίζω ξέρω πώς να τον σταματήσω. Πρωτότυπο, για δες το βίντεό μας! Πρώτα θα σας περιποιηθώ εγώ και μετά θα δω αυτό το βίντεο. Παιδιά, παρακαλώ, δείτε αυτό το βίντεο που εμφανίστηκε στις οθόνες σας. Είναι πολύ ενδιαφέρον και εμείς πάμε να σωθούμε!